Θέλω να μου πεις τι πιστεύεις, πώς πιστεύεις ότι δημιουργήθηκε αυτή η λίμνη του Μαραθώνα. Τίποτα, κάνανε το φράγμα και δημιουργήθηκε η λίμνη. Αυτό έγινε. Ναι. Όταν κάνεις φράγματα, Ναι. και φράζεις τα ποτάμια, δημιουργούνται λίμνες. Είναι Και γιατί... τη σπάση. Και γιατί το είπαν λίμνη του Μαραθώνα και δεν το είπαν το φράγμα του Μαραθώνα. Το φράγμα είναι του Μαραθώνα. Απλά υπάρχει δίπλα και μια λίμνη. Μήπως είναι το φράγμα του Μαραθώνα και η λίμνη είναι κάποιο αλλουνού. Όχι, όχι, κοίτα, βλέπεις εδώ. Εδώ είναι και η λίμνη, βλέπεις. Εντάξει. Ωραία λίμνη. Πολύ ωραία λίμνη, παιδιά, πάρα πολύ ωραία λίμνη, αλλά δεν μπορώ να πάρω εσένα. Το σημαντικότερο όλων. Εδώ είναι το σωστό. Πολύ ωραία λίμνη, Πολύ ωραία λίμνη. Ναι, ωραία λίμνη. Πολύ ωραία λίμνη. Εδώ γιατί έχει σκαλάκια. Για να κατεβαίνεις κάτω. Αυτά είναι σκαλάκια για να κατεβαίνεις κάτω. Ναι, παλιά ήταν θέατρο εδώ. Ποιος έπαιζε. Παίζανε αρχαίες παραστάσεις. Εντάξει. Ωραία, ναι, πολύ ωραία τα είπατε αυτά. Εγώ νομίζω ότι μήπως εδώ παλιά κάνανε η μάχη του Μαραθώνα, γινόταν εδώ, στα σκαλάκια. Και η μάχη ήταν ότι πρέπει ποιος θα ανέβει πρώτο στο σκαλάκι και θα τα κατέβει. Έτσι νομίζω πρέπει να είναι. Δεν παίζανε survivor. Η μάχη του Μαραθώνα γι' αυτό έγινε, για τα σκαλάκια αυτά νομίζω έγινε. Είμαστε πολύ κατατοπιστικοί. Ευτυχώς ο κόσμος που βλέπει τα βιντεάκια μας θα ξέρει περί τίνος πρόκειται. Και τι ακριβώς δίνουμε πληροφορίες και ιστορικά δεδομένα. Μιλάμε με γεγονότα, κύριε. Με γεγονότα εμείς τι είμαστε, τίποτα. Αποδεδειγμένα. Τίποτα χαζοί είμαστε.